Εντάξει, είπαμε το χωρισμό μεταβλητών, είδαμε το παράδειγμα. Έχουμε κάνει τη διαδικασία, απλά πράγματα, κατανοητά και φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Όπου το d επί το sin βl είναι ίσο με το 0. Το d ίσο με το 0 δεν μας λέει και κάτι, γιατί είναι η τετριμένη λύση όπως λέμε. Δηλαδή, άμα και το σε και το d είναι ίσο με το 0, τότε εμείς καταλαβαίνουμε ότι η συνάρτηση χ θα είναι ίσο με το 0. Που, σίγουρα μπορεί να ισχύει, αλλά αυτό μπορεί να ισχύει πάντα, δεν μας δίνει δηλαδή κάποια σπουδαία πληροφορία. Οπότε δεν θα το λάβουμε υπόψη μας, το απορρίπτουμε κατά κάποιο τρόπο. Οπότε εμείς εστιάζουμε στο δεύτερο συμπέρασμα που παίρνουμε. Για να είναι το ημίτονο του VL ίσο με το 0, δεν χρειάζεται να μηδενίζεται κάτι απαραίτητα, αλλά το V επί L μπορεί να είναι, το ημίτονο μηδενίζεται στο 0 και στο π. Άρα μπορεί να είναι νη επί π. Όπου το νη μπορεί να πάρει την τιμή 0, 1, 2 κτλ. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι μια πολύ πιο χρήσιμη σχέση. Και ακριβώς αυτό θα κρατήσουμε. Τώρα αυτό κιόλας μπορούμε να το γράψουμε ίσως λίγο καλύτερα. Να πούμε ότι το β είναι ίσο με νη π προς L. Όπως και να έχει, αυτό μας δίνει άπειρες λύσεις. Δηλαδή εμείς έχουμε άπειρες λύσεις για το β. Το β, βάζω και το δίκτυο β νη, ότι θα είναι ίσο με νη επί π προς L. Οπότε αμέσως εμείς καταλαβαίνουμε ότι η συνάρτηση χ μπορεί να είναι d επί το sin του νη π προς L επί χ. Όλες αυτές εδώ οι συνάρτησεις. Εδώ πέρα όμως είπαμε ότι το νη μπορεί να πάρει διακριτές τιμές. Άρα πρακτικά εδώ πέρα έχουμε άπειρες λύσεις. Μία λύση για κάθε νη. Οπότε εμείς θα βάλουμε και σε αυτές τις λύσεις έναν δείκτη. Θα πούμε δηλαδή ότι το χ νη είναι το sin του νη π χ προς L. Λοιπόν, και εδώ εγώ εγκαταλείπω κιόλας και τη σταθερά d. Για έναν λόγο θα το εξηγήσω αργότερα, μόλις βρούμε και την συνάρτηση τάφ. Ωστόσο, εμείς θα πούμε ότι αυτά εδώ πέρα τα ονομάζουμε ιδιοσυναρτήσεις. Όπως λέμε ιδιοτιμές, ιδιοδιανύσματα, έτσι έχουμε και τις ιδιοσυναρτήσεις. Και θα το συνδέσουμε και δίνουμε αυτή την ονομασία γιατί κάπως συνδέεται και με τις ιδιοτιμές. Θα το πούμε αρκετά αργότερα αυτό. Ωστόσο, ας πούμε, άμα πάμε και στα περιεχόμενα στο βιβλίο, στο κεφάλαιο 11, μας μιλάει για γενικά προβλήματα ιδιοτιμών. Κάπως συνδέονται δηλαδή με η ΜΟΥΔΟΕ και με τις ιδιοτιμές. Αλλά αυτό ξαναλέω είναι για αρκετά αργότερα. Λοιπόν, οπότε βρήκαμε ποια είναι η συνάρτηση χ, πάμε να βρούμε ποια είναι η συνάρτηση τάφ. Οι άλλες συνθήκες που είχαμε μας έλεγαν ότι η u του χ, 0 θα είναι ίσο με το 0. Οπότε εμείς κάνουμε την ίδια διαδικασία. Βασικά αυτή είδαμε ότι θα είναι ίση με φ του χ, όχι με 0. Οπότε εμείς κάνουμε αυτήν εδώ την διαδικασία και παίρνουμε αυτήν εδώ τη σχέση. Τι άλλο. Καταλήγει κάπου αυτό όμως, όχι, δεν καταλήγει κάπου. Άκυρο. Λοιπόν, το χ είναι αυτό που μας νοιάζει πιο πολύ. Εντάξει, άμα είναι συγκεκριμένες οι συναρτήσεις, κάπως θα μπορούσαμε ίσως να το δουλέψουμε. Αλλά όπως και να έχει, εμείς βρήκαμε ουσιαστικά τις ιδιοσυναρτήσεις για το χ. Οπότε εμείς μπορούμε να βρούμε και, επειδή κάθε τέτοια συνάρτηση είναι λύση, θα μπορούσα να πω ότι κάθε
κάθε λύση της μορφής χ νη του χ επί ταφ του ταφ είναι λύση της μερικής διαφορικής εξίσωσης. Κάθε συνάρτηση της μορφής αυτής είναι λύση της μουδουέ. Και υπάρχει ένας κανόνας τώρα. Μας λέει ότι αν εμείς έχουμε βρει κάμποσες λύσεις από τη διαφορική εξίσωση, τότε και οποιοσδήποτε γραμμικός συνδυασμός τους είναι επίσης λύση. Και με αυτόν τον τρόπο, άμα πάρουμε όλους αυτούς το γραμμικό συνδυασμό όλων των λύσεων, μπορούμε να βρούμε τη γενική λύση της εξίσωσης. Όπως κάναμε και στις συνήθεις διαφορικές, άλλωστε. Βρίσκαμε κάποιες λύσεις και ουσιαστικά αυτό που λέγαμε ότι θα είναι σε 1 επί τη U1 συν σε 2 επί U2 κτλ. Εμείς αυτό για συντομία θα το γράψουμε σε μορφή αθροίσματος. Άρα το U θα είναι το άθροισμα, όπου το νη ξεκινάει από το 0 μέχρι το άπειρο, του χ νη του χ επί ταφ του ταφ. Και το μόνο έτσι που μπορούμε να πούμε, ένα πραγματάκι που θα μπορούσαμε να πούμε ίσως, είναι ότι εκτός από το χ νη μπορούμε να πάρουμε και μια αντίστοιχη ταφ νη. Γιατί εμείς είπαμε ότι το ταφ θα είναι α κοσάιν του β σε χ ταφ συν β σάιν του β σε ταφ. Άρα άμα βάλουμε αντί για β το κάθε ένα από τα β νη, παίρνουμε και την αντίστοιχη λύση ταφ νη. Το οποίο σημαίνει ότι τελικά, για να το γράψουμε ακριβώς και στη μορφή που μας το δίνει και στο βιβλίο, μπορούμε να πούμε ότι η λύση μας θα είναι ένα άθροισμα του, θα βάλω και εδώ α νη και β νη στους συντελεστές, α νη κοσάιν νη π σε ταφ προς L συν β νη επί σάιν νη π σε ταφ προς L, και όλο αυτό το πολλαπλασιάζουμε με το χ νη, που το χ νη είναι, είπαμε, στη συγκεκριμένη περίπτωση, πώς το βρήκαμε, σκέτο σάιν δεν είπαμε ότι είναι, νομίζω. Ποιο λέει, συγγνώμη. Για το χ νη είναι αυτό εδώ. Ναι. Επί το σάιν νη π χ προς L. Λοιπόν, το ερώτημα παραμένει, το ερώτημα για να βρούμε τους συντελεστές α νη και β νη. Τα οποία είναι άπειρα, έτσι. Α νη και β νη, όπου το νη είπαμε είναι το 0, 1, κτλ. Λοιπόν, και εδώ είναι ένα σημείο που βάζουμε μια άνω τελεία και κάνουμε μια παρένθεση για να μιλήσουμε για τις σειρές Φουριέ. Έχουμε 3 είδη σειρών Φουριέ. Είναι η ημιτονοειδής, η συνημιτονοειδής και η πλήρης. Οι σειρές Φουριέ ουσιαστικά μας λέει ότι αν έχουμε μία συνάρτηση, εμείς αυτή μπορούμε να την προσεγγίσουμε αθροίζοντας διάφορα ημίτονα του ημίτονα, ας πούμε, ενός συντελεστή επί χ, κάποιων συντελεστών, και με α νη εδώ πέρα. Και
ουσιαστικά αυτό ακριβώς εμείς μπορούμε να κάνουμε, ουσιαστικά αυτό ακριβώς έχουμε κάνει και στο χωρισμό των μεταβλητών. Έχουμε γράψει κάποια τριγωνομετρικά αθροίσματα τριγωνομετρικών αριθμών. Ο στόχος μας είναι, είπαμε, να υπολογίσουμε τους συντελεστές κάθε φορά. Να γράψω ότι αντίστοιχα έχουμε και τις άλλες σειρές. Την συνημιτονοειδή. Μας λέει ότι f του χ θα είναι το άθροισμα στο πάνω ανάποδα. Θα είναι το άθροισμα α νη κοσάιν β νη χ και την πλήρη σειρά Φουριέ, όπου η πλήρης μας παίρνει και τα ημίτωνα και τα συνημίτωνα. Τι θέλουμε? Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ναι, αυτή θέλουμε. Στο γενικό πρόβλημα. Βέβαια δεν θα το μελετήσουμε περισσότερο το γενικό πρόβλημα, θα βλέπουμε σε συγκεκριμένα παραδείγματα. Λοιπόν, μια πολύ σημαντική ιδιότητα για αυτές εδώ τις σειρές είναι η ορθογωνιότητα των ημιτώνων και των συνημιτώνων. Η ορθογωνιότητα μας λέει το εξής. Άμα πάμε εμείς να υπολογίσουμε το ολοκλήρωμα από... κάτσε να δω λιγάκι από πού μέχρι πού τα όρια. Άμα πάμε εμείς να υπολογίσουμε το ολοκλήρωμα από 0 έως L, όπου το χ είναι από 0 έως L σε όλες τις περιπτώσεις, πάμε να υπολογίσουμε το ολοκλήρωμα δύο διαφορετικών ιδιοσυναρτήσεων, δηλαδή του sin μη π-χ επί sin μη π-χ, τότε αυτό εδώ πέρα είναι ίσο με το 0 πάντα όταν το νη είναι διάφορο του μη. Ενώ άμα το νη είναι ίσο με το μη, είναι διάφορο του μηδενός και ουσιαστικά αυτό που θα πάρουμε θα είναι sin τετράγωνο του νη π-χ προς δ-χ, το οποίο είναι ένα άλλο ολοκλήρωμα. Δεν θυμάμαι ακριβώς με τι ισούται, για να πω την αλήθεια, αλλά μπορούμε να το βρούμε. Από το site που είχε δείξει ο Κουσούρης στην πάντα. Sin του ΑΧ, ας πούμε, και είναι 0 έως L. Με sin τετράγωνο. Λοιπόν, αυτό λέει ότι ισούται με αυτό εδώ πέρα. Εντάξει. Α, ναι, α επί π. Να πάρουμε κάτι πιο ωραίο. Όχι. Καθόλου πιο ωραίο. Το ίδιο. Εντάξει, ναι. Άμα το νη είναι ακέραιος όμως, μας δίνει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Γιατί σκέψου ότι άμα το νη είναι ακέραιος, το α δηλαδή εδώ, 2π επί έναν ακέραιο θα μας κάνει πάντα 0. Οπότε μένει το άλλο. Ναι. Έτσι, θα φανεί ακόμα καλύτερα στα παραδείγματα.
Αυτό είναι διάφορο του μηδενός πάντως. Το ίδιο ισχύει και για τα συνημήτωνα. Δηλαδή άμα έχουμε cosine νη π.χ. επί cosine μη π.χ. αυτό είναι ίσο με το 0 όταν το νη είναι διάφορο του μη. Ενώ αν το νη είναι ίσο με το μη, το ολοκλήρωμα που θα πάρουμε θα είναι αυτό εδώ τελικά, το οποίο είναι διάφορο του μηδενός. Και κάτι αντίστοιχο ισχύει και για και όταν συνδυάζουμε κάπως αυτά τα δύο, ας πούμε και το cosine και το sine, πάλι τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς αποτελέσματα, αλλά και προς το παρόν ίσως είναι καλύτερο να το αφήσουμε. Αντίστοιχα όμως θα πω εγώ ότι ισχύει και στις πλήρεις σειρές. Λοιπόν, και τελικά εμείς με αυτόν τον τρόπο μπορούμε κάπως να υπολογίσουμε τους συντελεστές. Και θα το κάνουμε ως εξής. Λοιπόν, θα ξανάρθω εγώ εδώ πέρα στη λύση που είχαμε βρει. Λοιπόν, και ας υποθέσουμε βασικά ότι σε ένα άλλο παράδειγμα, να μην πάρουμε την πλήρη σειρά, να πάρουμε κάτι πιο απλό. Ας υποθέσουμε ότι η συνάρτηση δεν είχε καθόλου τους ημιτονοειδείς, δεν έχει καθόλου τα ημίτονα, και μπορούμε να το γράψουμε τελικά σε αυτήν εδώ τη μορφή. Θα είναι το α επί το cosine επί το sin του π.χ. που είναι από την άλλη λύση, από το χ. Λοιπόν, για να υπολογίσουμε εμείς τους συντελεστές, θα έρθουμε και θα πολλαπλασιάσουμε με το cosine του μη επί π σε τάφ προς L ή με το μη π.χ. βασικά, με το μη π.χ. Μη π.χ. προς L και θα ολοκληρώσουμε. Τώρα, για να μην μπούμε σε πολλές πράξεις, συγγνώμη. Δώσε ένα λεπτάκι για να τα γράψω λίγο, δεν έχω προλάβει. Ναι, οκ. Εντάξει, βέβαια, θα τα έχω, θα τα... Εντάξει, δεν πειράζει. Έχεις κι εσύ, φαντάζομαι. Ναι, δεν πειράζει, εντάξει, να το παρακολουθείς τουλάχιστον. Ωραία, συνέχισε με κομπλέ. Οκ. Ναι, λοιπόν, εμείς έχουμε αυτό εδώ πέρα, μπορούμε να ολοκληρώσουμε. Οπότε θα πάρουμε ότι το ολοκλήρωμα από 0 έως L της u χ, ταφ χ θα είναι ίσο, κανονικά είναι το ολοκλήρωμα του αθροίσματος, αλλά εμείς μπορούμε να τα αλλάξουμε, να βάλουμε το ολοκλήρωμα μέσα στο άθροισμα. Οπότε θα έχουμε το άθροισμα εδώ και το α νη επίσης μπορεί να βγει έξω. Ναι, το α νη επίσης μπορεί να βγει έξω από το ολοκλήρωμα. Θα πάρουμε... Θα το παίρνουμε αυτό που είπαμε πριν. Cosine, ας πούμε, νη π σε ταφ προς L. Sorry, δεν είναι cosine, είναι sine. Μη π.χ. Επί
sin μη π χ προς L επί sin του μη π χ προς L δχ. Τώρα και το cosine μπορούμε να το βγάλουμε έξω από το ολοκλήρωμα, γιατί εξαρτάται μόνο από το ταφ. Α, δεν είναι, ναι, κατάλαβα. Οπότε το ολοκλήρωμα που παίρνουμε εξαρτάται, είναι ίδιο με αυτό που είπαμε προηγουμένως. Έχουμε δηλαδή μία συνθήκη ορθογωνιότητας εδώ πέρα. Οπότε αυτά εδώ τα ολοκληρώματα είναι ίσο με το 0 αν το νη είναι διάφορο του μη. Που σημαίνει ότι από όλους τους όρους του αθροίσματος που έχουμε εδώ, ο μοναδικός όρος που θα μας μείνει θα είναι όταν το νη είναι ίσο με το μη. Που σημαίνει ότι αντί για u νη εμείς θα βάλουμε u μη. Το άθροισμα θα το εγκαταλείψουμε πια, γιατί δεν έχουμε πλέον άθροισμα. Είπαμε όλοι οι όροι μηδενίζονται εκτός από ένα. Θα μας μείνει α μη επί cosine του μη π σε ταφ προς L επί το ολοκλήρωμα του sin τετράγωνο μη π χ προς L δχ. Επίσης, τώρα εδώ μπορούμε να έρθουμε και να αντικαταστήσουμε, να βάλουμε κάποια τιμή στο χρόνο. Και επειδή έχουμε εδώ τη συνάρτηση u, μπορούμε να πούμε για ταφ ίσο με το 0. Άμα βάλουμε για ταφ ίσο με το 0, αυτό που παίρνουμε... Πάλι κάτι ξέχασα. Ρε φίλε, εδώ είναι το sin μη π χ προς L. Και εδώ το ίδιο. Και εδώ το ίδιο. Α, είναι το u επί το sin. Ναι. Πρέπει να πολλαπλασιάσουμε και τα δύο μέλη με το sin, το ξέχασα. Πολλαπλασιάσαμε μόνο το ένα. Λοιπόν, οπότε για ταφ ίσο με το 0, αυτό που θα πάρουμε, το u του χ, 0, είπαμε ότι είναι ίσο με φ του χ. Άρα εμείς θα έχουμε φ του χ επί sin μη π χ προς L ίσον με α μη. Εδώ άμα βάλουμε όπου ταφ το 0 βγαίνει cosine του 0 που είναι ίσο με 1, άρα φεύγει και μας μένει εδώ επί από το 0 έως L sin τετράγωνο μη π χ προς L δχ. Οπότε μπορούμε να υπολογίσουμε πόσο θα είναι το α μη. Το α μη θα είναι το κλάσμα. Αυτό εδώ πέρα. Βασικά, ας μην το γράψουμε με κλάσμα. Μας λέει εδώ πέρα πόσο θα είναι η απάντηση, νομίζω. Ναι, το sin, λοιπόν, το λέει στη σελίδα 108. Το ολοκλήρωμα αυτό, στο δεξί μέλος, βγαίνει ίσο με L δεύτερα. Okay. Άρα για να βρούμε το πόσο... Με δεύτερα. Ναι. Α, ναι, okay, Ναι, okay. απλώς στο τέλος, αλλά μετά πρέπει να διαιρέσουμε με αυτό. Οπότε, ναι. Τελικά το α μη που θα πάρουμε είναι 2 προς L επί αυτό εδώ το ολοκλήρωμα. Άρα το μόνο που μας μένει να κάνουμε για να υπολογίσουμε τους συντελεστές είναι να υπολογίσουμε το ολοκλήρωμα αυτό. Αυτό το ολοκλήρωμα εμείς δεν μπορούμε να το υπολογίσουμε επειδή δεν ξέρουμε τη συνάρτηση φ. Άμα ξέρουμε τη συνάρτηση φ,
μπορούμε να το υπολογίσουμε. Περίμενε. Συγγνώμη. Το L δεύτερα πού το βρήκαμε? Είναι η λύση Ποιο του, είναι? είναι η λύση του ολοκληρώματος στο δεξί μέλος που έχω Ποιο σημειώσει με το κόκκινο. Του sin τετράγωνο μη π χ προς L. Ωραία. Να το γράψεις πιο αναλυτικά. Όχι, εντάξει. Σίγουρα. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε τώρα το μόνο που μένει να κάνουμε είναι να βρούμε το ολοκλήρωμα. Αλλά άμα ξέρουμε τη συνάρτηση φ, που θα την ξέρουμε στα προβλήματα, μπορούμε να το υπολογίσουμε και αυτό. Ακριβώς η ίδια διαδικασία μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να υπολογίσουμε τους συντελεστές, είτε έχουμε πλήρη σειρά, είτε έχουμε ημιτονοειδή σειρά, είτε συνημιτονοειδή. Σε όλες τις περιπτώσεις, αυτή είναι η διαδικασία. Ναι, έτσι. Σε κάθε περίπτωση που χρησιμοποιούμε τον χωρισμό μεταβλητών και καταλήγουμε σε κάποια σειρά Φουριέ, μπορούμε πάντα να ακολουθήσουμε ακριβώς τα ίδια βήματα. Γιατί ισχύει... Πάντα θα καταλήγουμε σε Φουριέ. Ναι, στο χωρισμό μεταβλητών. Ναι, στην κυματική εξίσωση, στην εξίσωση διάχυσης, σίγουρα. Λοιπόν, και πάντα εμείς μπορούμε να υπολογίζουμε τους συντελεστές με τον ίδιο τρόπο. Μέχρι εδώ καλά? Yes. Ωραία. Πάμε να δούμε. Πολλά μου φαίνεται, εντάξει. Είναι αρκετά, το καταλαβαίνω. Είναι μεγάλη διαδικασία που κάνεις για να βρεις το ένα, για να βρεις το άλλο, για να βρεις το παράλληλο. Ισχύει. Αλλά η αλήθεια είναι, επειδή θεωρείται δεδομένη τώρα όλη αυτή, ας πούμε, ο χωρισμός μεταβλητών, γενικά μπορούμε να τη συντομεύσουμε τις πράξεις μας. Πολύ. Οκ. Κατάλαβα. Οπότε τώρα, ας πούμε από την εργασία που είχε την περσινή ο Κιντίδης, χωρισμός μεταβλητών είναι η άσκηση 3. Λοιπόν, οπότε εγώ γράφω την εργασία του Κιντίδη 23-24. Άσκηση 3. Λοιπόν, μας λέει να λυθεί το πρόβλημα εξίσωσης κύματος U ταφτά ίσον 9 U χ, όπου το χ είναι από το 0 μέχρι το 2, με συνοριακές συνθήκες της Dirichlet που μηδενίζονται, και μας λέει τώρα U του χ, 0 ίσον F του χ και U ταφ του χ, 0 ίσον με J του χ, και να αφήσουμε, λέει, τους συντελεστές σε μορφή ολοκληρωμάτων. Να βρούμε τη λύση όταν το F του χ είναι τόσο και το J του χ είναι τόσο. Λοιπόν, το κλασικό μας. Κάνουμε έναν χωρισμό μεταβλητών. Δηλαδή η U μπορούμε να πούμε ότι είναι χ του χ ταφ του ταφ. Άρα η εξίσωση θα γίνει χ επί ταφ δίστονο ίσο με 9 χ επί ταφ, δηλαδή θα έχουμε ταφ δίστονο προς ταφ επί 1 προς 9 ίσον με χ δίστονο προς χ. Εμείς ξέρουμε ότι αυτά θα πρέπει να είναι σταθερές και άρα τι παίρνουμε? Παίρνουμε ότι το ταφ δίστονο του ταφ θα είναι ίσο, συν 9 λάμδα ταφ του ταφ ίσο με το 0. Τώρα εδώ, ας πούμε, σου δείχνει και πώς μπορούμε να συντομεύσουμε και τις πράξεις. Και εκτός από αυτό, το χ δίστονο συν λάμδα χ, η δίστονο του χ συν λάμδα επί χ του χ, είναι επίσης 0.
Λοιπόν, κανονικά πρέπει να μελετήσουμε και να βεβαιωθούμε ότι το λάμδα παίρνει τις θετικές τιμές. Και αυτό το κάνουμε ως εξής. Λέμε πρώτη περίπτωση το λάμδα να είναι αρνητικό, ας πούμε, να είναι μείον β στο τετράγωνο. Εμείς παίρνουμε χ δίστονο μείον β τετράγωνο χ ίσο με το 0, το οποίο μας δίνει σαν γενική λύση, είναι μια συνήθις διαφορική αυτή, και σαν λύση αυτό που μπορούμε να πάρουμε είναι ότι το χ θα είναι στην β-χ ή στη μείον β-χ. Οπότε για να πάρουμε τη γενική λύση θα πούμε σε επί στη β-χ συν d επί στη β-χ. Αν όμως έρθουμε και πάρουμε τώρα τις συνοριακές συνθήκες, δηλαδή αυτήν και αυτήν, το σύστημα στο οποίο θα καταλήξουμε μας δίνει ότι... δεν είναι U στο δεύτερο. Στο δεύτερο. Η συνοριακή γενικά αυτό. Έχεις γράψει το U του 0,τ ίσον 0 και το U του λάμδα κομματάφ. Το λάμδα δεν είναι 2 στην άσκηση. Ναι. Σωστά. Και ρωτάω περισσότερο για να δω αν καταλαβαίνω τι κάνεις. Ναι, Κατάλαβες. Ναι, το 2 είναι. Βέβαια, αυτό είναι όντως έτσι όπως με το είναι το L, γιατί το χ είναι από το 0 μέχρι το L. Το 0 μέχρι το 2. Ναι. Αλλά όπως και να έχει, και το L να μην είναι, εμείς σε αυτή τη συνθήκη παίρνουμε. Οπότε θα έχουμε εδώ σε επί A στην 2χ συν D επί A στην μείον 2χ ίσο με το 0. Άρα τι μπορούμε να πούμε αυτό, το σε ξέρουμε, το σε ας πούμε θα το γράψω ως μείον D. Άρα το D θα είναι ίσο με το 0 ή το μείον A στη 2χ συν A στη μείον 2χ ίσο με το 0. Συγγνώμη, μείον 2β. Άρα το A στην 2β θα είναι ίσο με το A στη μείον 2β. Ας πούμε η δεύτερη συνθήκη τι μας δίνει. Που σημαίνει... Το έχουμε αντικαταστήσει. Αυτό, ναι, εγώ αντικατέστασα το β κατά λάθος. Οπότε θα πάρουμε 2β ίσο με μείον 2β, 4β ίσο με το 0, δηλαδή β ίσο με το 0. Το οποίο, άμα το β είναι ίσο με το 0, τότε το λάμδα θα είναι ίσο με το 0, άρα αυτά εδώ πέρα θα είναι ίσο με το 0, ή βασικά, ναι, δεν μπορεί να ισχύει κάτι τέτοιο. Θέλουμε το β να είναι διάφορο το 0, το β να είναι κάτι θετικό, ας πούμε. Όπως και να έχει εν τέλει αυτό εδώ πέρα το απορρίπτουμε. Θα πάρουμε μετά την περίπτωση το λάμδα να είναι 0. Δεν πάρουμε ξεχωριστά, να δούμε τι συμβαίνει. Okay. Όπως επίσης, άμα το D είναι ίσο με το 0, τότε και το σε θα είναι ίσο με το 0. Οπότε και αυτό πρέπει να απορριφθεί. Γιατί αν και το σε και το D είναι 0, τότε παίρνουμε, είπαμε, την τετριμένη λύση. Ότι η χ του χ θα είναι 0. Οπότε τα απορρίπτουμε και τα δύο. Δεύτερη περίπτωση, αν το λάμδα είναι ίσο με το 0. Η εξίσωση που είχαμε γράψει που το είχαμε πει έτσι, ουσιαστικά τι θα μας δώσει, θα μας δώσει χ δίστονο του χ ίσο με το 0, και αυτό που μπορούμε να καταλάβουμε από αυτό, πάλι άμα λύσουμε την συνήθιση διαφορική, καταλαβαίνουμε ότι το χ θα είναι γραμμική, θα είναι α, χ και β, ας πούμε, ή σε επί χ ή συν δε.
Πάλι όμως από τις αρχικές συνθήκες. Εμείς από εδώ θα πάρουμε ότι το D είναι 0 από την πρώτη και από την δεύτερη θα πάρουμε ότι σε επί L συν D που είναι 0 είπαμε ίσο με το 0, άρα το σε θα είναι 0. Και αυτό είπαμε ότι είναι κάτι που δεν μπορεί να ισχύει, οπότε το απορρίπτουμε γι' αυτό. Άρα κάπως έτσι δηλαδή καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι το λάμδα θα είναι ίσο με β στο τετράγωνο. Οπότε η εξίσωσή μας... Πρέπει να το κάνουμε αυτό. Νομίζω πως ναι. Okay. Μπορούμε να το προσπεράσουμε κιόλας. Μπορούμε να πούμε επειδή είναι κυματική εξίσωση, ξέρουμε ότι θα έχει γενικά αυτή τη μορφή. Οπότε τελικά παίρνουμε αυτήν εδώ την περίπτωση, όπου από εδώ είπαμε πάλι αυτή είναι γνωστή ας πούμε συνήθις διαφορική, είναι η κλασική για την κυματική εξίσωση. Παίρνουμε σε επί cosine του β χ συν d επί sin του β χ. Και ερχόμαστε πάλι να βάλουμε τις αρχικές συνθήκες. Αν βάλουμε όπου χ το 0, θα πάρουμε ότι σε ίσο με το 0. Και άμα βάλουμε όπου χ το L, θα πάρουμε D επί sin β επί L ίσο με το 0. Εμείς από αυτό είπαμε και πάλι καταλαβαίνουμε ότι το sin β επί L θα είναι ίσο με το 0, δηλαδή το β επί L θα είναι ίσο με νη επί π. Και άρα παίρνουμε και τις ιδιοτιμές κατά κάποιο τρόπο του προβλήματος, το β νη είναι νη π προς L. Άρα η συνάρτηση χ εδώ πέρα έχει βασικά οι επιμέρους λύσεις χ του νη θα είναι το sin του νη π χ προς L. Λοιπόν, οπότε βρήκαμε για το ταφ, για το χ. Πάμε να βρούμε για το ταφ. Η σχέση που είχαμε για την συνάρτηση ταφ ήταν αυτή εδώ. Όμως πλέον εμείς ξέρουμε ότι το λάμδα είναι ίσο με β τετράγωνο. Άρα αυτό μπορούμε να πάρουμε. Είναι αυτή η εξίσωση, η οποία μοιάζει στη μορφή με αυτή που λύσαμε και για το χ. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι θα είναι α cosine του 3β ταφ συν β sin του 3β ταφ. Το οποίο σημαίνει κατ' επέκταση ότι το ταφ νη θα είναι α νη cosine του 3β νη, που το νη είναι νη π προς L ταφ. Να ρωτήσω κάτι χαζό τώρα που έχω λίγο μπερδευτεί. Ναι, να ολοκληρώσω μόνο αυτό και μου λες. Το β νη πάλι που είπαμε είναι νη π επί ταφ προς L. Ρώτα. Ναι, το L είναι ίσο με 2. Αυτό θες να μου πεις πάλι? Όχι. Ευτυχώς. Ναι, για πες. Θέλω λιγάκι, επειδή έχω μπερδευτεί, να μου εξηγήσεις Ναι. η μορφή της εξίσωσης που παίρνεις, ρε παιδί μου. Λοιπόν, γιατί είναι 3β ταφ? Επειδή έχω το 9. Ωραία. Ναι, επειδή έχουμε το 9. Γενικά, από τις συνήθεις διαφορικές... Θέλω λίγο να μου πεις τη μορφή, αυτό θέλω Ωραία. μόνο. Γενικά, εμείς αυτό που ξέρουμε είναι από τις συνήθεις διαφορικές, ότι αν έχουμε μια εξίσωση η οποία είναι f δίστονο του χ συν β τετράγωνο επί f του χ ίσο με το 0, αυτό μας δίνει
ότι η f του χ θα είναι α cosine β χ συν β sin β χ. Τώρα αυτό, για να το κάνουμε αναλυτικά, έχουμε το εξής. Επειδή αυτή είναι μια γραμμική συνήθις διαφορική εξίσωση δεύτερου βαθμού και είναι και ομογενής. Όταν είναι γραμμική και ομογενής, ένας τρόπος που μπορούμε να τη λύσουμε είναι βρίσκοντας το χαρακτηριστικό πολυώνυμο. Το χαρακτηριστικό πολυώνυμο για αυτήν εδώ τη συνήθις διαφορική εξίσωση πάει ως εξής. Από αυτήν εδώ την εξίσωση, εμείς ουσιαστικά παίρνουμε ένα αριθμό, ας πούμε r, και τον υψώνουμε στο βαθμό της παραγόγου που έχουμε. Εδώ έχουμε δεύτερη παράγωγο, οπότε είναι r τετράγωνο. Συν β τετράγωνο, και αυτό επειδή είναι μηδενική παράγωγος είναι r στη μηδενική. Που σημαίνει τελικά παίρνουμε ρ τετράγωνο συν β τετράγωνο ίσο με το 0. Αυτό εμείς μπορούμε να το λύσουμε, να βρούμε δηλαδή τις ρίζες του πολυωνύμου, παρόλο που έχει αρνητική διακρίνουσα. Επειδή είναι αρνητική διακρίνουσα, οι ρίζες θα είναι μειωδικές. Θα είναι συν πλην ι επί β. Μέχρι εδώ καλά? Ωραία. Και το επόμενο βήμα είναι ότι αυτό που ξέρουμε είναι ότι άμα βρούμε τις ρίζες του χαρακτηριστικού πολυωνύμου, η γενική λύση της γραμμικής και ομογενούς είναι C1 επί στην R1 επί χ συν C2 επί στην R2 επί χ, και γενικά είναι το άθροισμα ενός συντελεστή, του συν που το χρειαζόμαστε πάντα, επί στην R που είναι η ρίζα του χαρακτηριστικού επί χ. Ωραία, οπότε εμείς αυτό που μπορούμε να πούμε συγκεκριμένα για αυτό το παράδειγμα, το f του χ θα είναι, αντί για C1, βασικά το κρατήσουμε έτσι, θα είναι C1 επί στην ι β χ συν C2 επί αυτό. Και τώρα, για να πάμε από τα εκθετικά στα τριγωνομετρικά, χρησιμοποιούμε τον τύπο του Euler, ο οποίος μας λέει ότι το a στην ι β χ είναι ίσο με cosine του β χ συν ι sin β χ, αν θυμάμαι καλά. Επειδή οι ρίζες μας είναι συζυγείς, εδώ πέρα έχουμε ι β χ και μείον ι β χ, τα μεγαδικά μέρη θα εξαφανιστούν και θα μείνει το cosine. Οπότε κάπως έτσι. Από τη μία το ένα, το cosine, από την άλλη το sine. Κατάλαβα. Ναι, εντάξει, εδώ μένει μόνο το cosine, δηλαδή αυτό είναι το συμπέρασμα το οποίο καταλήγουμε. Αλλά άμα είναι, και το άλλο που μπορούμε να σκεφτούμε τώρα είναι ότι άμα ισχύει για το cosine, ισχύει και για το sine. Αν ισχύει για το ημίτονο, ισχύει για το ημίτονο, γιατί έχουν παρόμοια συμπεριφορά. Ή ας πούμε, και θα μπορούσαμε τώρα, αυτό είναι έτσι ο γενικός τρόπος, ο θεωρητικός τρόπος. Πιο άμεσα θα μπορούσαμε να φανταστούμε, ας πούμε, από αυτά που ξέρουμε, ότι επειδή θέλουμε ουσιαστικά η δεύτερη παράγωγος να είναι ίσο με μείον ένα συντελεστή επί την πρώτη, αυτό συμβαίνει στις τριγωνομετρικές συνάρτησεις, γιατί η τριγωνομετρική συνάρτηση, η πρώτη παράγωγος θα γίνει μείον sin, ας πούμε, και η δεύτερη θα γίνει μείον cosine χ. Και αντίστοιχα για το ημίτονο. Το sin χ θα γίνει cosine χ στην πρώτη παράγωγο, αλλά στη δεύτερη θα αλλάξει, θα γίνει μείον sin χ. Και είναι οι μοναδικές συνάρτησεις που ικανοποιούν αυτή την συμπεριφορά, που έχουν αυτή τη συμπεριφορά.
Έλα, εντάξει, το Αυτό, ναι. κατάλαβα. Okay. Ωραία. Αλλά κάπως έτσι, αντίστοιχα με αυτόν τον τρόπο, εμείς βρήκαμε και τις λύσεις εδώ πέρα, σε αυτή τη συνάρτηση, σε αυτή τη συνήθη διαφορική. Με το χαρακτηριστικό πολυώνυμο δηλαδή, το οποίο θα ήταν ρ τετράγωνο μείον β τετράγωνο, ίσο με το 0, που από εδώ όμως οι λύσεις μας είναι πραγματικές. Το ρ θα είναι συν πλην β. Και να το, είναι συν β χ μείον β χ. Αυτό. Εδώ αυτή είναι άλλη διαφορική, είναι πιο απλή. Λοιπόν, anyway, οπότε εμείς καταφέραμε να βρούμε και κάπως την τέτοια του χρόνου, που σημαίνει ότι τώρα είμαστε σε θέση να δώσουμε και την πλήρη λύση. Η πλήρης λύση, η u του χ, ταφ, θα είναι το άθροισμα των u νη χ, ταφ, όπου το u νη θα είναι ουσιαστικά το χ νη επί ταφ νη. Και έτσι τελικά το u, η λύση μας, η γενική λύση, θα είναι το χ το βρήκαμε ως cosine, ως sin επί χ. Θα βάλω πρώτα για το χρόνο, επειδή έχει τους συντελεστές, cosine 3 νη πι ταφ. Αντί για L θα βάλουμε 2 προφανώς. Sin 3 νη πι ταφ δεύτερα επί το sin του νη πι χ προς L, δηλαδή προς 2. Ωραία. Και εμείς τώρα είπαμε θέλουμε να βρούμε τους συντελεστές. Οι συντελεστές πάλι από τη θεωρία, με την ίδια λογική που κάναμε πριν, και αυτό ας πούμε μπορείς να το πάρεις αμέσως. Ίσως αξίζει να το κάνεις, να το δοκιμάσεις κάποιες φορές για να καταλάβεις πώς λειτουργούν. Αλλά μπορούμε να το πούμε αμέσως, ότι δίνονται από την σχέση. Το α νη, να το πούμε και λίγο πιο γενικά, θα δίνεται από το ολοκλήρωμα Φουριέ τώρα, όπως είπαμε πριν. Δώσουμε ένα λεπτάκι. Όχι, θα το κάνω μια φορά αναλυτικά. Ναι, με το φουριέ είναι, αλλά το κάνω μια φορά αναλυτικά, να το δούμε. Λοιπόν, για να επιταχύνουμε τις πράξεις, θα έρθω και θα αντικαταστήσω πρώτα το χρόνο. Θα πω δηλαδή για ταφ ίσο με το 0. Παίρνουμε ότι το u του χ, 0 θα είναι άθροισμα. Τώρα, για ταφ ίσο με το 0, αυτός εδώ ο όρος θα μηδενιστεί, επειδή είναι το ημίτονο του μηδενός. Και μας μένει α νη cosine του μηδενός επί sin νη πι χ δεύτερα. Επίσης, το u του χ, 0 μας το λέει εδώ πέρα f του χ και θα είναι το άθροισμα του α νη επί sin νη πι χ δεύτερα. Επόμενο βήμα είπαμε είναι να πολλαπλασιάσουμε με sin του μη πι χ sin μη πι χ sin του μη πι χ και να ολοκληρώσουμε από 0 έως L, έως 2. Και εδώ από 0 έως 2. Είπαμε τώρα κιόλας το ολοκλήρωμα μπορεί να μπει μέσα στο άθροισμα και μετά η σταθερά, το α νη, μπορεί να βγει έξω από το ολοκλήρωμα. Λοιπόν, επίσης είπαμε τώρα ότι όλα αυτά τα ολοκληρώματα θα εδώ στο δεύτερο μέλος θα είναι ίσα με το 0 όταν το νη είναι διάφορο του μη. Άρα η μοναδική περίπτωση που παίρνουμε είναι ότι αναγκαστικά πρέπει το νη να είναι ίσο με το μη. Άρα έχουμε το ολοκλήρωμα από 0 έως 2. F του χ sin
μη πι χ δεύτερα, χ. Το άθροισμα δεν υπάρχει πια, έχει μείνει μόνο όρος όπου τον είναι ίσο με το μη, άρα έχουμε α μη, ολοκλήρωμα sin τετράγωνο μη πι χ δεύτερα. Το οποίο ολοκλήρωμα, αυτό εδώ, ξέρουμε ότι θα είναι L μείον 0 δεύτερα. Το L όμως είναι ίσο με 2, άρα θα είναι 2 δεύτερα, άρα ίσο με 1. Το σημαίνει ότι τελικά το α μη θα είναι ίσο με το ολοκλήρωμα από 0 έως 2. Το μείον 0 είναι L μείον 0, είναι τέλος μείον αρχή. Okay. Γενικά, αυτό, ας πούμε, το ολοκλήρωμα με αυτό ισούται. Αυτό το ολοκλήρωμα ισούται με αυτό. Ωραία. Αν είναι από 0 έως L. Γενικά, άμα είναι από α έως β, το ολοκλήρωμα... Γράψω εδώ. Το ολοκλήρωμα από α έως β, το sin τετράγωνο, μη πι... Εντάξει, πρέπει να είναι πολλαπλάσια του L εδώ, α, L και β, L, ας πούμε. Δ, ισούται με β μείον α δεύτερα. Κάτι τέτοιο, νομίζω. Όχι ακριβώς. Πάλι κάπου το χάνω, νομίζω πάλι. βl μείον αλφα-l, αυτό πιο πιθανό. Ναι, δεν ξέρω. Κάτι τέτοιο. Είμαι αρκετά βέβαιος γι' αυτό. Τώρα κανονικά πρέπει να το παληθεύσω βέβαια. Αυτό. Okay. Λοιπόν, οπότε εμείς καταφέραμε να βρούμε τους συντελεστές α με ολοκληρωτική μορφή. Τώρα άμα ξέρουμε τη συνάρτηση F μπορούμε να βρούμε και το ακριβώς ποιοι είναι οι συντελεστές α. Και πρέπει να κάνουμε την ίδια δουλειά για τους συντελεστές β. Τους συντελεστές β θα τους βρούμε από την άλλη συνθήκη που μας δίνει ουσιαστικά για παίρνει την παράγωγο ως προς ταφ. Οπότε εμείς θα πρέπει να πάρουμε τη λύση, να την παραγωγήσουμε ως προς ταφ, το οποίο θα μας δώσει, λοιπόν, αυτή είναι η u, είπαμε. Τώρα η u ταφ του χ, ταφ θα είναι άθροισμα των νη. Εδώ θα είναι μείον α νη επί sin 3 νη πι ταφ δεύτερα επί 3 νη πι δεύτερα. Θα το βάλω όμως πιο μετά γιατί θα βγει και από το δεύτερο. Στο δεύτερο θα είναι συν β νη επί cosine 3 νη πι ταφ δεύτερα επί 3 νη πι δεύτερα. Οπότε αυτό θα το βγάλω κοινό παράγοντα. Είναι επί το sin για το χ που έχουμε, του νη πι χ δεύτερα. Σου δίνω και λίγο χρόνο για να το γράψεις. Είμαι σε πολύ καλό δρόμο. Ωραία. Είναι κάτι που δεν έχεις καταλάβει μέχρι εδώ? Όχι, το ακολουθώ. Ωραία. Okay. Οπότε πάλι εμείς θα βάλουμε για ταφ ίσο με το 0 και έχουμε u του ταφ του χ, 0. Θα είναι το άθροισμα τίνος. Τώρα θα φύγει όλο αυτό εδώ. Θα είναι ίσο με το 0, ενώ αυτό εδώ θα είναι cosine το 0 που θα είναι ίσο με 1. Οπότε θα μας μείνει β νη επί 3 νη πι δεύτερα
επί το sin του νη πι χ δεύτερα. Και μετά η διαδικασία είναι η ίδια. Ξέρουμε ότι η u τάφ είναι ίσο με j του χ, άρα έχουμε ουσιαστικά j του χ ίσο με όλο αυτό, αλλά τι είπαμε εμείς ότι θα κάνουμε επίσης? Θα πολλαπλασιάσουμε με sin του νη πι χ δεύτερα και θα ολοκληρώσουμε από το 0 μέχρι το 2. Οπότε και εδώ θα έχουμε το άθροισμα, το β νη μπορούμε να το βγάλουμε έξω από το ολοκλήρωμα και το 3 νη πι δεύτερα μπορούμε να το βγάλουμε έξω από το ολοκλήρωμα. Στο ολοκλήρωμα θα μείνει το sin νη πι χ δεύτερα επί το sin του μη πι χ δεύτερα. Δεν με χώρισε. Αλλά για άλλη μια φορά το νη θα πρέπει να είναι ίσο με το μη. Οπότε η σχέση μας θα πάρει. Φεύγουμε από το άθροισμα. Αντί για β νη μας έχει μείνει β μη. Αντί για 3 νη πι δεύτερα έχουμε 3 μη πι δεύτερα. Και στο ολοκλήρωμα θα γίνει sin τετράγωνο του μη πι χ δεύτερα δε χ. Πάλι εμείς μπορούμε να υπολογίσουμε αυτό εδώ το ολοκλήρωμα. Θα είναι, είπαμε, 2 μείον 0 προς 2, άρα ίσο με 1, όπως και στην προηγούμενη φορά. Οπότε τελικά έχουμε ότι το β μη θα είναι το ολοκλήρωμα από το αριστερό μέλος διά αυτό εδώ πέρα το συντελεστή. Θα είναι δηλαδή 2 προς 3 μη πι επί το ολοκλήρωμα αυτό. Ωραία. Οπότε πρακτικά εμείς έχουμε βρει τα πάντα, έχουμε βρει ακριβώς το ποια είναι η λύση μας. Και τώρα εδώ αυτό που μας λέει είναι να βρούμε τη λύση όταν η f του χ είναι αυτή εδώ η συνάρτηση και όταν η j του χ είναι ίσο με το 0. Τώρα Πάμε στους συντελεστές και αντικαθιστούμε. έτσι. Αν f του χ είναι ίσο με sin π/χ συν sin 9 π/χ δεύτερα και j του χ ίσο με το 0, τότε αμέσως μπορούμε να βρούμε τους συντελεστές β μη. Οι συντελεστές β μη θα είναι 2 προς 3 μη π επί το ολοκλήρωμα του 0 επί όλο αυτό το sin. Πρακτικά θα είναι ολοκλήρωμα του 0, το οποίο επειδή είναι ορισμένο θα μας δώσει 0. Κανονικά είναι σταθερά, αλλά είναι σταθερά από το 0 μέχρι το 2. Οπότε έχουμε σε όπου έχει το 2 μείον σε όπου έχει το 0 και μας δίνει 0. Τελικά όλοι οι συντελεστές β μηδενίζονται. Αυτό είναι το εύκολο. Και Κάτσε, μπερδεύτηκα λίγο. Γιατί είναι το 0? Γιατί βγαίνει το σε... Γενικά όταν έχουμε εμείς ξέρουμε ότι το αόριστο ολοκλήρωμα του μηδενός δχ είναι ίσο με μια σταθερά. Ναι. Αν θυμάμαι καλά. Ναι, άμα είναι ορισμένο θα είναι σταθερά, αλλά θα πάρουμε διαφορές στα άκρα. Ωραία. Τέλος πάντων, επειδή είναι 0 η συνάρτηση, γενικά βγαίνει 0 και το αόριστο θα βγει 0. Δεν χρειάζεται τέτοιο. Okay. Θα είναι 0 το ολοκλήρωμα επί κάτι που μας κάνει 0. Ναι, μπερδεύτηκα για κάποιο λόγο με το 2-2. Ναι, δεν χρειάζονταν. Δεν έχει κάποιο λόγο. Επειδή είναι 0 η συνάρτηση που ολοκληρώνουμε, τότε και το ολοκλήρωμα θα είναι ίσο με το 0.
Άρα 0 επί κάτι θα μας κάνει 0. Οπότε βρήκαμε τους συντελεστές β μ. Για να βρούμε τώρα τους συντελεστές για το α, είπαμε ότι το α μ θα ήταν το ολοκλήρωμα από 0 έως 2 της f του χ επί sin μ π χ δεύτερα δχ. Άρα αυτό που θα πάρουμε θα είναι το 0 έως 2 το ολοκλήρωμα του sin π-χ συν sin 9 π-χ δεύτερα και όλο αυτό επί sin του μη π-χ δεύτερα δχ. Λοιπόν, και εδώ τώρα για να μην μπούμε στη διαδικασία να υπολογίσουμε έτσι όλο αυτό το ολοκλήρωμα όπως είναι, θα κάνω το εξής. Θα ξεχωρίσω αρχικά τα ολοκληρώματα και θα πούμε ότι το αβ θα είναι ίσο με το ολοκλήρωμα από 0 έως 2 του sin π-χ επί sin μη π-χ δεύτερα δχ συν το ολοκλήρωμα του sin 9 π-χ δεύτερα επί sin μη π-χ δεύτερα δχ. Λοιπόν, και τώρα, εγώ εδώ πέρα θα πω ότι είναι 2 π-χ δεύτερα και ο λόγος που το κάνω αυτό είναι γιατί έχουμε πάλι τα ολοκληρώματα που είχαμε πει. Το ολοκλήρωμα από 0 έως L του sin νη π-χ δεύτερα επί sin. Όταν το νη και το μη είναι διαφορετικά κάνουν 0. Έτσι. Είναι ίσο με το 0 όταν το νη είναι διάφορο από το μη, ενώ είναι ίσο με L δεύτερα όταν το νη είναι ίσο με το μη. Οπότε αυτό τι σημαίνει? Άρα και αυτό 0. Περίπου. Σημαίνει ότι αν το μη είναι διάφορο του 2 και το μη είναι διάφορο του 9, που είναι οι αριθμοί που έχουμε εδώ πέρα, το 2 που εμφάνισα εγώ και το 9 που είχαμε από πριν, τότε και τα δύο ολοκληρώματα θα είναι 0. Που σημαίνει ότι το α μη θα είναι 0. Όμως, αν το μη είναι ίσο με 2, τότε ο α2, που θα είναι αυτό εδώ το ολοκλήρωμα, το πρώτο ολοκλήρωμα θα μας δώσει κάτι. Θα είναι το ολοκλήρωμα από 0 έως 2 του sin, ας πούμε, 2 π-χ δεύτερα στο τετράγωνο δχ. Συν το άλλο ολοκλήρωμα, το δεύτερο ολοκλήρωμα θα είναι 0. Το πρώτο ολοκλήρωμα όμως θα μας δώσει L δεύτερα, θα μας δώσει 1. Εντάξει. Θα είναι 1 συν 0, ο α2, οπότε τελικά ο α2 θα είναι ίσος με 1. Και ομοίως, αν το μη είναι ίσο με 9, το πρώτο ολοκλήρωμα θα μας δώσει 0, το δεύτερο θα μας δώσει 1, άρα ο α9 θα είναι ίσος με 1. Λοιπόν, και τώρα εφόσον βρήκαμε όλους τους συντελεστές και τα α και τα β, μπορούμε να βρούμε και ακριβώς τη συνάρτηση. Η συνάρτηση U θα είναι ουσιαστικά, είχαμε πει προηγουμένως ότι θα είναι αυτή εδώ, ξανακάνω ένα copy-paste για να το έχουμε. Βάζω εδώ. Λοιπόν, αλλά τι είπαμε, ότι το β νη είναι πάντα 0, άρα αυτό εδώ θα φύγει. Και από αυτά εδώ θα μας μείνει μόνο
το νι ίσον με 2 και νι ίσον με 9. Όπου σε αυτές τις περιπτώσεις το α νι θα πάρει την τιμή 1 και στις δύο περιπτώσεις. Οπότε τελικά τι έχουμε? Η u θα είναι cosine του για νι ίσον με 2. Πάρουμε 3π ταφ επί sin π-χ συν για νι ίσον με 9. Cosine του 3 9, 27π ταφ δεύτερα επί sin του 9 π-χ δεύτερα. Και τελειώσαμε. Αυτό είναι, κάπως έτσι δουλεύουμε στο χωρισμό μεταβλητών. Ωραία. Πολύ χαρακτηριστικός τρόπος που δουλεύουμε, πάντα το ίδιο. Σαν να λέμε μεθοδολογία. Ναι. Εντάξει, έχει πολλά βηματάκια, αλλά δεν είναι κάτι δύσκολο. Δηλαδή, Όντως, έχει ναι. αρκετά βήματα και μπορεί να έτσι λίγο να μπερδεύεσαι στην αρχή. Νομίζω ότι άμα κάνεις την εργασία του Κιτίδη, γιατί το έχει αρκετές φορές, είναι η άσκηση 3 που κάνω. Μετά είναι η άσκηση 4, η άσκηση 6. Νομίζω θα σου μείνει στο τέλος. Μην μου δίνεις ένα δευτερόλεπτο, συγγνώμη. Πάρε ως χρόνο. Ευχαριστώ. Έλα, μην επέστρεψε. Έλα. Ωραία. Λοιπόν, στην άσκηση 4 λέει να λυθεί το πρόβλημα διάχυσης u ταφ ίσον με 3 u χ, το χ είναι από 0 έως 3 με μικτές συνοριακές. Sorry. Έλα, Μινάκο, sorry. Κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, μας λέει να λύσουμε αυτό εδώ το πρόβλημα. Εδώ προσοχή, μας δίνει μικτές συνθήκες, δεν είναι Dirichlet. Στη μία έχουμε την συνάρτηση, στην άλλη έχουμε την παράγωγό της. Λοιπόν, όπως το πρόβλημα διάχυσης όμως και το εξής του κύματος το ίδιο πράγμα δεν είναι χωρισμός μεταβλητών? Ναι, ακριβώς. Οπότε ξεκινάμε στην αρχή, πάμε χωρισμός μεταβλητών. Άρα η συνάρτηση μπορεί να γραφτεί ως χ του χ επί ταφ του ταφ. Άρα η εξίσωση που έχουμε να λύσουμε θα αλλάξει και θα γίνει χ επί ταφ τόνος ίσον με 3 χ δίστονο επί ταφ. Διαιρέοντας με χ και ταφ παίρνουμε ταφ τόνος προς ταφ, θα διαιρέσω και με το 3, 1 τρίτο δηλαδή, ίσον με χ δίστονο προς χ. Αυτό όμως επειδή τα δύο μέλη είναι συναρτήσεις διαφορετικών μεταβλητών, θα πούμε ότι είναι ίσο με το λάμδα. Οπότε, εμείς παίρνουμε δύο εξισώσεις.
παίρνουμε ότι το ταυτόνος ίσο με μείον λάμδα. Συνήθως κιόλας λέμε ότι είναι ίσος με μείον λάμδα, γιατί κάπως, αν και δεν έχει μεγάλη σημασία, απλώς έτσι συνηθίζεται. Οπότε έχουμε ότι ταυτόνος συν 3 λάμδα επί τάφ ίσο με το 0 και χ δίστονο συν λάμδα χ ίσο με το 0. Λοιπόν, τώρα εδώ μπορούμε να δώσουμε γενικές λύσεις και για τις δύο εξισώσεις. Για την πρώτη, για τον χρόνο μπορούμε να δώσουμε πολύ πιο εύκολα. Μπορούμε να πούμε ότι η εξίσωση του χρόνου θα είναι α επί στην μείον 3 λάμδα τάφ. Είναι απλή συνήθις διαφορική εξίσωση. Άμα θέλεις το γράφει και πιο αναλυτικά. Λοιπόν, και στην δεύτερη περίπτωση έχουμε πάλι τα ίδια με πριν. Πάλι πρέπει να κάνουμε μία διερεύνηση. Να πούμε δηλαδή για λάμδα ίσον με μείον β τετράγωνο. Θα πάρουμε χ δίστονο μείον β τετράγωνο του χ. Αυτό είναι μια συνήθις διαφορική, θα το κάνω άλλη μια φορά. Το χαρακτηριστικό πολυώνυμο είναι αυτό εδώ, άρα οι λύσεις είναι συν πλην β, που σημαίνει ότι το χ θα είναι σε επί a στην β-χ συν d επί a στη μείον β-χ. Όμως αν έρθουμε και βάλουμε όπου χ το 0, παίρνουμε ότι σε συν d ίσο με το 0. Και μετά θέλουμε το χ, η πρώτη παράγωγος, το χ του χ 3 τάφ είναι ίσο με το 0. Η πρώτη παράγωγος εδώ θα είναι β σε a στη β-χ μείον β d a στη μείον β-χ. Λοιπόν, και βάζοντας όπου χ το 3 θα πάρουμε β επί σε επί a στην 3χ μείον β επί d επί a στη μείον 3χ ίσο με το 0. Αντικαθιστώντας τώρα και από εδώ ότι ας πούμε το d μπορούμε να το γράψουμε ως μείον σε. Η δεύτερη εξίσωση θα γίνει, εδώ θα είναι συν β επί σε, άρα θα πάρουμε 2β σε, σχεδόν όχι, θα γίνει με συν, αλλά αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι β επί σε και εδώ έχουμε a στην 3χ συν a στη μείον 3χ. Λοιπόν, τώρα, επειδή θέλουμε αυτή η σχέση να ισχύει για κάθε χ, εδώ, καλά, αυτό είναι σίγουρα διάφορο του μηδενός, αλλά και να μην ήταν, επειδή θέλουμε αυτή η σχέση να ισχύει για κάθε χ, εμείς θα πρέπει να μην λάβουμε υπόψη μας αυτό που εξαρτάται από το χ. Δηλαδή αυτό εδώ, άμα ψάξουμε να βρούμε πότε μηδενίζεται αυτό, θα πάρουμε συγκεκριμένες τιμές. Για το χ, ναι. Sorry, πάλι μπερδεύτηκα. Δεν είναι 3χ, είναι 3β. Σωστά. Ναι, οπότε αυτό που είπα τώρα για το χ ξέχνατο, το β εξαρτάται. Λοιπόν, Όμως έχουμε πει ότι το... εντάξει. Αυτό εδώ θα είναι σίγουρα διάφορο του μηδενός γιατί είναι εκθετικά και τα προσθέτουμε. Επίσης το β θέλουμε να είναι διάφορο του μηδενός. Το λάβουμε μετά υπόψη μας. Οπότε τι παίρνουμε τελικά? Παίρνουμε ότι το σε είναι ίσο με το 0. Αλλά αν το σε είναι ίσο με το 0, τότε και το d είναι ίσο με το 0. Κάτι που είπαμε ότι πρέπει να το απορρίψουμε.
Εντάξει, δεν υπάρχει κάποιο μπέρδεμα. Γιατί, Όχι. ωραία, εντάξει. Λοιπόν, δεύτερη περίπτωση. Δεύτερη περίπτωση, το λάμδα να είναι ίσο με το 0. Η εξίσωση που θα πάρουμε είναι χ δίστονο του χ ίσο με το 0. Αυτό μας δίνει ότι η χ του χ θα είναι σε επί χ συν d. Και έχουμε, άμα βάλουμε όπου χ το 0, θα πάρουμε ότι το d είναι ίσο με το 0. Και άμα πάρουμε την παράγωγο και βάλουμε όπου χ το 3, θα πάρουμε ότι το σε, η παράγωγος εδώ ως προς χ είναι σκέτο σε, άρα το σε είναι ίσο με το 0. Πάλι, αυτό στο οποίο καταλήγουμε πρέπει να απορριφθεί. Οπότε για άλλη μια φορά, η μόνη περίπτωση που μας μένει είναι το λάμδα να είναι ίσο με β τετράγωνο. Οπότε η εξίσωση που παίρνουμε είναι η κλασική της σχηματικής εξίσωσης. Άρα θα πούμε ότι το χ είναι σε επί cosine βχ συν d επί sin βχ. Και τώρα αν έρθουμε και βάλουμε όπου χ το 0, θα πάρουμε ότι το σε είναι ίσο με το 0. Το ημίτονο μηδενίζεται, το συνημίτονο ίσο με 1. Και άρα αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι το χ είναι d επί sin βχ. Για τη δεύτερη συνθήκη, άμα παραγωγήσουμε ως προς χ και βάλουμε όπου χ το 3, η παράγωγος είναι β επί d επί cosine του βχ, άρα επί cosine του 3β ίσο με το 0. Και τώρα, το β δεν μπορεί να είναι διάφορο του μηδενός, το d δεν θέλουμε να είναι 0 γιατί αλλιώς θα πάρουμε την τετριμένη περίπτωση, άρα το μόνο αποτέλεσμα που παίρνουμε είναι το cosine του 3β να είναι ίσο με το 0, το οποίο σημαίνει ότι το 3β θα πρέπει να είναι ίσο με νη π συν π δεύτερα αυτή τη φορά. Και πάλι βέβαια εμείς έχουμε βρει το β νη. Το β νη θα είναι νη π τρίτα και π έκτα. Οπότε από εδώ, αφού έχουμε βρει το β νη, μπορούμε να βρούμε τα χ νη. Δεν θα λάβουμε υπόψη μας τη σταθερά d. Θα πάρουμε μόνο το sin του β νη επί χ, όπου β νη είναι αυτό. Και επίσης έχουμε και το ταφ νη. Το ταφ που είπαμε ότι θα είναι α νη επί πώς το είπαμε, επί στη μείον 3 λάμδα. Το λάμδα είναι ίσο με β τετράγωνο, άρα θα έχουμε εδώ πέρα στην μείον β νη τετράγωνο. Ταφ. 3. Ναι, στη μείον 3 β νη τετράγωνο. Οπότε αμέσως μπορούμε να βρούμε πάλι έτσι έχουμε βρει κάπως τη λύση μας. Τώρα αυτό που θέλουμε να βρούμε είναι πάλι συντελεστές α. Ξαναλέω, η λύση δίνεται ως το άθροισμα ένας γραμμικός συνδυασμός των γενικών λύσεων, των u-νη, δηλαδή, όπου η u-νη είναι η χ-νη, η ταφ-νη, οπότε τελικά η u δίνεται ως το άθροισμα του α-νη επί στη μείον 3
β νη τετράγωνο ταφ επί το sin β νη χ σκέτο. Η λύση δίνεται σε αυτή τη μορφή. Πρέπει να βρούμε τους συντελεστές α. Η ίδια διαδικασία με πριν. Τώρα για τους συντελεστές. Θα κάνουμε το εξής. Για τους συντελεστές. Πρώτα απ' όλα παίρνουμε τη συνθήκη που μας δίνει τώρα για την αρχική συνθήκη. Που λέει αυτό εδώ. Δηλαδή όπου ταφ το 0. Για ταφ ίσον με 0 θα πάρουμε u του χ,0 ίσον με άθροισμα των α νη. Τώρα αν βάλουμε εδώ που ταφ το 0 αυτό θα μας δώσει 1. Και παίρνουμε αυτό εδώ. Επόμενο βήμα είναι να πολλαπλασιάσουμε με sin του β μη, με τον άλλο συντελεστή, με το β μη τέλος πάντων, sin β μη επί χ, και να ολοκληρώσουμε. Οπότε, και επειδή ξέρουμε ότι το u του χ,0 είναι φ του χ, θα πάρουμε φ του χ επί sin β μη χ, το 0 έως 3, χ, ίσον με το ολοκλήρωμα θα μπει μέσα στο άθροισμα, οι συντελεστές α νη θα βγουν έξω από το άθροισμα και έχουμε sin του β νη χ επί sin του β μη χ, χ. Και τώρα πρέπει λιγάκι δεν μπορούμε να πάρουμε απευθείας τη συνθήκη ορθογωνιότητας, γιατί δεν είναι στα ολοκληρώματα που είχαμε προηγουμένως. Εμείς θα εστιάσουμε την προσοχή μας σε αυτό εδώ το ολοκλήρωμα. Αλλά επειδή είπαμε ότι το β νη είναι νη π τρίτα συν π έκτα, το ολοκλήρωμα αυτό που έχουμε να υπολογίσουμε είναι αυτό εδώ. Δεν είναι το ολοκλήρωμα που είχαμε δει στην προηγούμενη φορά, και αυτό που μας ενοχλεί ουσιαστικά είναι αυτό εδώ το συν π έκτα που έχει, και όλο αυτό είναι επί χ πάντα. Ναι. Άμα δεν είχε το π έκτα θα ήταν μια χαρά, θα μπορούσαμε να πάρουμε απευθείας τη συνθήκη ορθογωνιότητας. Λοιπόν, άρα τώρα εδώ πέρα πρέπει να αποδείξουμε ότι ισχύει η συνθήκη ορθογωνιότητας. Θα μπορούσαμε να έρθουμε να προσπαθήσουμε να υπολογίσουμε τα ολοκληρώματα έτσι όπως είναι. Να πούμε για νη διάφορο του μη, τι συμβαίνει, και να πάρουμε μετά και για νη ίσο με μη, τι συμβαίνει. Βέβαια αυτό είναι μια δύσκολη διαδικασία. Αρκετά δύσκολη. Οπότε ακολουθούμε μια άλλη μέθοδο, η οποία μέθοδος περιγράφεται στο βιβλίο στη σελίδα 121. Λοιπόν, λέει ορθογωνιότητα και γενικές σειρές Φουριέ. Αυτό που μας λέει έτσι κάπου στη μέση της σελίδας, λέει ότι η κρίσιμη παρατήρηση σε κάθε μία από τις περιπτώσεις που εξετάσαμε στην 5.1, που 5.1 είναι το κεφάλαιο που υπολογίζει τους συντελεστές, ό,τι κάνουμε κι εμείς, είναι ότι κάθε ιδιοσυνάρτηση είναι ορθογώνια προς κάθε άλλη ιδιοσυνάρτηση. Δηλαδή, αυτό που εννοεί είναι ότι άμα πάρουμε την ιδιοσυνάρτηση, άμα πάρουμε ας πούμε το χ μη του χ και το πολλαπλασιάσουμε με το χ μη του χ και τα ολοκληρώσουμε από το 0 έως 3, αυτό θα είναι 0 αν το νη είναι διάφορο του μη. Αν όχι, τότε θα ισχύει κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτό βέβαια χρειάζεται έτσι λίγο μια διερεύνηση,
Γιατί ξαναλέω, εδώ πέρα δεν είναι η συνήθις περίπτωση που είδαμε. Είναι κάτι λίγο πιο σύνθετο. Λοιπόν, και αυτό το κάνουμε με τον εξής τρόπο. Λοιπόν, λέμε έστω χ-νι, χ-μη, δύο ιδιοσυναρτήσεις της λύσης, της χ. Δηλαδή, αυτό που έχουμε ουσιαστικά είναι ότι το χ-νι του χ είναι το sin νι πι τρίτα συν πι έκτα του χ, ενώ το χ μη αντίστοιχα το ίδιο αλλά με το μη. Απλώς τα αναφέρω εδώ πέρα, δεν θα τα ξαναχρησιμοποιήσουμε ποτέ. Θα κάνουμε μια έτσι πιο γενική προσέγγιση, όπως μας τη λέει και στο παράδειγμα. Λοιπόν, αφού είναι ιδιοσυναρτήσεις, ξέρουμε ότι θα είναι λύσεις της συνήθις διαφορικής που βρήκαμε. Θα ισχύει ότι δηλαδή χ είναι δίστονο συν β τετράγωνο του χ ίσο με το 0 και χ μη δίστονο συν β τετράγωνο του χ ίσον, χ είναι και χ μη δηλαδή αντίστοιχα, ίσον με το 0. Και εδώ έχουμε β νη και β μη κιόλας συγκεκριμένα. Λοιπόν, και τώρα κάνουμε το επίσης, εκτός από αυτό θα ισχύουν και οι συνθήκες που μας έχει δώσει, οι αρχικές συνθήκες εδώ πέρα, ότι δηλαδή το χ νη του μηδενός θα είναι ίσο με το χ μη του μηδενός, θα είναι ίσο με το 0, αλλά επίσης το χ τόνος του 3, γιατί χ νη θα είναι ίσο με το χ μη τόνος του 3 ίσο με το 0. Και έχουμε τώρα, εμείς τι είπαμε, ο στόχος μας είναι να δείξουμε ότι ισχύει η συνθήκη ορθογωνιότητας. Δηλαδή, άμα πάρουμε το ολοκλήρωμα της χ νη επί τη χ μη, το αποτέλεσμα θα είναι 0. Και για να το δείξουμε αυτό, θα ξεκινήσουμε με το ολοκλήρωμα από 0 έως 3 του χ νη δίστονο, του μείον χ νη δίστονο επί χ μη συν χ νη επί χ μη δίστονο. Λοιπόν, ξαναλέω, αυτό είναι η διαδικασία που περιγράφεται και στην ενότητα 5.3, στη σελίδα 121. Λοιπόν, αυτό λέει ότι πρακτικά ισούται με το αποτέλεσμα του ολοκληρώματος είναι αυτό εδώ πέρα. Οπότε θα πάρουμε από 0 έως 3. Αυτό τώρα μπορούμε να το επαληθεύσουμε. Ουσιαστικά αυτό που μας λέει είναι ότι... Λοιπόν, αυτό που καταλαβαίνουμε εμείς είναι ότι το μείον χ1 τόνος χ2 συν χ1 χ2 τόνος και όλο τόνος πρέπει να μας δώσει αυτό που έχουμε μέσα στο ολοκλήρωμα. Αυτό μπορούμε να το διαπιστώσουμε σχετικά απλά. Άμα πάρουμε τις παραγόγους, εδώ είναι παράγωγος γινωμένου και μετά ξανά έχουμε παράγωγο γινωμένο. Τα δύο ενδιάμεσα όμως μηδενίζονται. Ναι. Οπότε μας μένει μόνο αυτό που θέλουμε.
ίσον με μείον χ αντίστοιχο. Λοιπόν, οπότε, επιστρέφουμε σε αυτό που έχουμε εδώ από το ολοκλήρωμα που είχαμε προηγουμένως. Λοιπόν, το ολοκλήρωμα αυτό που έχουμε να υπολογίσουμε, τι θα συμβαίνει εδώ πέρα ουσιαστικά. Θα βάλουμε όπου χ το 3, δηλαδή θα είναι μείον χ1 τόνος του 3, π χ2 του 3, συν χ1 του 3, επί χ2 τόνος του 3, μείον αυτό εδώ πέρα για χ ίσο με το 0. Μείον χ1 τόνος του 0 ως χ2 το 0, συν χ1 του 0 επί χ2 τόνος του 0. Αλλά επειδή ισχύουν οι συνοριακές συνθήκες που είπαμε, επειδή ισχύουν αυτά εδώ, τελικά το αποτέλεσμα θα είναι 0. Γιατί το χ τόνος 1 και 2, εντάξει, όχι 1 και 2, νη και μη είναι κανονικά. 1 και 2 το έχει στο βιβλίο, παίρνει ένα παράδειγμα. Τώρα, εντάξει, αντί για 1 και 2, νη είναι νη και μη. Λοιπόν, το καταλαβαίνεις, εντάξει. Καταλαβαίνω. Ναι, αυτό. Ναι. Λοιπόν, οπότε το χ1 τόνος, το χ νη τόνος είναι 0, το χ μη τόνος είναι 0, και χ ίσον 3, και εδώ έχουμε αυτό και αυτό που μηδενίζονται. Άρα έχουμε 1, 2, σε κάθε όρο δηλαδή έχουμε κάτι που μηδενίζεται. Οπότε τελικά το ολοκλήρωμα θα είναι 0. Τελικά το ολοκλήρωμα αυτό, χ1 δίστονο χ2 συν χ1 χ2 δίστονο δχ είναι ίσο με το 0. Και αυτό σημαίνει ότι αυτή η συνάρτηση θα πρέπει να είναι ίση με το 0. Ή βασικά δεν μας νοιάζει η συνάρτηση ότι είναι ίση με το 0, συγγνώμη. Το ολοκλήρωμα είναι ίσο με το 0. Και τώρα εμείς εδώ στο ολοκλήρωμα μπορούμε να κάνουμε τα εξής. Το είπαμε και πριν ότι το χ1 δίστονο συν λάμδα χ1, β1 τετράγωνο είπαμε εμείς, β1 τετράγωνο, χ1 θα είναι ίσο με το 0. Δηλαδή το χ1 δίστονο θα είναι μείον β1 τετράγωνο επί χ1. Ακριβώς με την ίδια λογική, το χ2 δίστονο θα είναι μείον β2 τετράγωνο χ2. Άρα αυτό που έχουμε μέσα στο ολοκλήρωμα μπορούμε να το γράψουμε λίγο διαφορετικά. Θα είναι από το 0 έως 3 του μείον β1 τετράγωνο χ1 χ2. Εδώ έχουμε και το μείον κιόλας, άρα θα γίνει συν. Και εδώ είναι συν το μείον β2 τετράγωνο χ1 χ2. Γι' αυτό είναι ίσο με το 0. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε τώρα είναι να βγάλουμε το β1 τετράγωνο μείον β2 τετράγωνο. Το βγάλουμε έξω από το ολοκλήρωμα και θα έχουμε χ1 επί χ2 ίσο με το 0. Όμως εμείς ξέρουμε ότι το β1 είναι διάφορο από το β2. Το β' γενικά είναι διάφορο από το β'. Που σημαίνει ότι αυτό που μηδενίζεται πρέπει να είναι το ολοκλήρωμα. Το οποίο όμως, το πούμε και πιο γενικά, είναι το χ' επί χ'.
Δηλαδή αυτό που δείξαμε είναι ότι ισχύει η συνθήκη ορθογωνιότητας. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, όπου οι συναρτήσεις χ και χ δίνονται από αυτόν εδώ τον τύπο, το σύνθετο, δείξαμε ότι ισχύει η συνθήκη ορθογωνιότητας. Το έχουμε? Yes. Τέλεια. Άρα τώρα αφού δείξαμε ότι ισχύει η συνθήκη ορθογωνιότητας, μπορούμε να επιστρέψουμε στον υπολογισμό των συντελεστών. Και να συνεχίσουμε από εδώ που είχαμε μείνει. Το βάλω αυτό, το μπλε. Όχι. Μπλε μακρονόρος. Οπότε, επιστρέφουμε σε αυτό που είχαμε πει τελευταίο. Και συνεχίζουμε. Είπαμε ότι αυτό που αποδείξαμε προηγουμένως είναι ότι αυτό εδώ το ολοκλήρωμα θα είναι ίσο με το 0 αν το νι είναι διάφορο από το μη. Οπότε αυτό που προκύπτει πάλι είναι ότι το νι πρέπει να είναι ίσο με το μη. Και έχουμε ότι από το 0 έως 3 φ του χ επί sin του β μη χ ντε χ. Το άθροισμα φεύγει. Ο συντελεστής που μένει είναι μόνο α μη. Και εδώ έχουμε το ολοκλήρωμα του sin τετράγωνο β μη χ ντε χ. Οπότε βρήκαμε και πώς μπορούμε να υπολογίσουμε τους συντελεστές. Ωραία. Εντάξει, τώρα πάλι για να μπορέσουμε να υπολογίσουμε ακριβώς το αποτέλεσμα θα πρέπει να μας δώσει και τη συνάρτηση φ. Πρέπει να υπολογίσουμε αυτά τα δύο ολοκληρώματα. Τώρα βέβαια Δεν την έχει δώσει όμως. δεν την έχει δώσει, δεν τον νοιάζει, γιατί και το ολοκλήρωμα αυτό που προκύπτει θα είναι αρκετά σύνθετο. Ναι. Εντάξει, θα πούμε εμείς βέβαια ότι το β μη που βρήκαμε ήταν μη π τρίτα συν π έκτα. Και αυτό εδώ πέρα, ας πούμε, είναι έτσι η ολοκληρωμένη απάντηση για το ποιοι είναι οι συντελεστές. Και το άλλο που πρέπει να δώσουμε είναι και η λύση μας, που η λύση είχαμε πει ότι θα είναι το u χ, είπαμε ότι θα είναι το άθροισμα των α νη, επί το ταφ που βρήκαμε μείον 3 β νη τετράγωνο ταφ, επί το sin του β νη χ. Αυτό τώρα, εντάξει, είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε. Ο καλύτερος τρόπος με τον οποίο μπορούμε να παρουσιάσουμε τη λύση σε αυτό το πρόβλημα. Αυτό. Για την 4. Και η άσκηση 6 λύνεται με παρόμοιο τρόπο. Δηλαδή πάλι χωρισμός μεταβλητών και αυτά. Όπως και η άσκηση 5. Δηλαδή σίγουρα μέχρι ένα σημείο πάει με χωρισμό μεταβλητών. Πάμε να δούμε λιγάκι την άσκηση 6 για το χωρισμό μέχρι ένα σημείο. Και την άσκηση... θα πρέπει σε λιγάκι να φύγω να πάω να μαγειρέψω λίγο, γιατί δεν θα προλάβω πιο μετά. Οπότε, ξέρεις τι σκέφτηκα, να τη δοκιμάσω λίγο μόνη μου. Οκ. Εντάξει. Και να σου στείλω τι έχω κάνει, ας πούμε, μέχρι ένα σημείο. Λέω αύριο να κάτσω λίγο να τα διαβάσω αυτά. Γιατί είναι και αρκετά. Ισχύει, εντάξει. Και να το δούμε λιγάκι μαζί στο επόμενο μάθημα. Δεν ξέρω αν σε βγάζω πολύ εκτός. Όχι. Στο επόμενο εγώ έλεγα να κάνουμε την τέτοια του Χαραλαμπόπουλου. Γιατί είναι εντελώς διαφορετικά. Είναι άλλα πράγματα που πούμε από θεωρία.
Ωραία. Μπορώ να δοκιμάσω λιγάκι να την κάνω μόνη μου, την 5 είπες έτσι. Την, Όχι, την 6 και την είπες. 5. Και την 5. 5. Ωραία. Μέχρι ένα σημείο δηλαδή, όσο χρειάζεται ο χωρισμός μεταβλητών, μέχρι να φτάσει στη λύση U. Πριν Ναι. και για τους συντελεστές μπορείς να προσπαθήσεις άμα θέλεις. Αλλά επειδή εδώ πέρα είναι λίγο πιο σύνθετη, επειδή προστίθεται και αυτός εδώ ο όρος, Ναι. οι ιδιοσυναρτήσεις μπορούν να βγουν λίγο πιο ιδιαίτερες. Αλλά Πιο δύσκολο. αξίζει να το προσπαθήσεις και αυτό, θεωρώ. Και ό,τι απορία έχεις μπορούμε να τη συζητήσουμε. Εντάξει. Το άλλο που μπορούμε να κάνουμε επίσης είναι να σου γράψω επίσης, να το σταματάω το record.